Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, και πάλι μαζί σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνω κουκιά φρέσκα με χυλό, χυλωτά. Εμείς τα λέμε στην Κύπρο με χυλαρούι από το χυλό. Η πεθερά μου τα λέει σκορτοδιάνηση. Έχω και τα βραστά τα κουκιά με αγκινάρες, μπορείτε να τα δείτε. Τώρα όμως θα τα κάνω με χυλό. Συνήθως αυτήν τη συνταγή την κάνεις όταν περισσέψουν από τα βραστά. Ακριβώς, και την επομένη ημέρα, φίλες μου, και να μπορώ να περισσέψω, τα κάνω σκορτοδιάνηση, τα κάνω με χυλαρούι, με χυλό. Τα παιδιά μου πάντως τα λατρεύουν, τους αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ ωραίο νεκτικό. Είναι απλό φαγητό και αξιοποιούμε και το φαγητό μας την άλλη ημέρα και το αλλάσουμε γεύση. Έτοιμο, Μιχάλη μου. Κάντε τα, φίλες μου, απολαύστε τα. Σε υγεία σας, φίλοι και φίλες. Εξαιρετικά, φίλοι και φίλες. Πραγματικά είπαμε ότι είναι ορεκτικό, αλλά είναι κανονικό φαγητό. Φίλες μου, συνεχίζουμε με τα υλικά και φίλοι μου. Έχω 600 γραμμάρια κουκιά ακαθάριστα. Θα τα βράσω όταν τα καθαρίσω και τα πλύνω σε 1,5 λίτρο νερό γκρίο, μέσα στο οποίο θα βάλω 20 ml ξύδι και 20 ml λεμόνι. Συνολικά εδώ έχω 40 ml ξύδι και λεμόνι. Και ένα κουταλάκι γεμάτο 6 γραμμάρια αλάτι για το βράσιμο των κουκιών. Και προχωρούμε. Μπορούμε να βάλουμε και αγκινάρες, φίλες μου. Σήμερα δεν θα βάλω αγκινάρες, επειδή να τις κάνω έτσι με χυλό, προτιμώ μόνο κουκιά. Μετά το βράσιμο θα χρειαστώ, ο χυλός μου θα έχει αλεύρι. Έχω 2 κουταλιές, 40 γραμμάρια αλεύρι. Ό,τι αλεύρι έχετε, φίλες μου, εγώ έβαλα χωριάτικο. Θέλω λαδάκι, είναι ελαιόλαδο βέβαια, είναι 70 ml, 7 κουταλιές. Το ξιδάκι μου είναι 50 ml, 5 κουταλιές, αλλά εξαρτάται πόσο δυνατόν είναι το ξύδι μας. Εμάς είναι δυνατό ξύδι. Στο τέλος θα το δοκιμάσουμε, Μιχάλη, θα βάζουμε λίγο και θα δούμε τη γεύση του. Επίσης θα χρειαστώ και λίγο νεράκι. Το νερό του τον έβαλα εδώ για να μην ξεχάσω, φίλες μου, ότι θα βάλω και νερό. Αλλά θα πιάσει νερό που το βράσιμο των κουκιών. Ναι, που θα σουρώσω τα κουκιά μου, θα πιάσω νερό για να κάνω το χυλό. Σκορδάκι. Είναι 3 σκελίδες, μπορεί να βάλετε και περισσότερες. Εν τούτο μπορεί να δώσει τη γεύση. Η σάλτσα τούτη, ο χυλός τούτος, φίλες μου, μοιάζει με το σαβόρο. Και αλάτι. Αλάτι, ένα κουταλάκι, 6 γραμμάρια. Οι σκελίδες μας είναι μέτριες, Μέτριες, είναι φρέσκα σκόρδα, έχει τώρα ωραία σκόρδα, έχουν έντονη μυρωδιά. Και συνεχίζουμε, φίλες. Πάμε με την εκτέλεση. Ναι, μέχρι να καθαρίσω τα κουκιά μου, θα βάλω το ξύδι, λεμόνι, και θα βάλω και το αλατάκι, φίλες μου, και θα τα βάλω στη φωτιά. Ένα κουταλάκι είναι αλάτι, ναι, και 20 ml ξύδι, 20 ml λεμόνι. Και πάει. Φίλες μου, τα τρυφερά τούτα, αν έχει κάτι που το θέλουμε πάνω, κόβουμε τα γύρω και τα χαράσω και εδώ. Τούτο, που πιο μεγάλο, να το ανοίξω και να πάρω το κουκί από μέσα. Μόνο. Τούτο που μικρούλι, θα το καθαρίσω γύρω. Να φύγει η ίνα που υπάρχει γύρω. Ακριβώς. Χαράζεις το. Και τούτο είναι τρυφερό, φίλες μου. Και μετά θα τα πλύνεις, Βέβαια, να τα ξεπλύνουμε γύρω. Αν έχει κάτι που δεν θέλουμε να φέρουμε το, θα τα καθαρίσω έτσι, θα τα ξεπλύνω και θα τα ρίξω στο κοχλαστό νερό που έχω βάλει αλάτι, ξύδι και λεμόνι. Βάλω το αλάτι, το ξύδι και το λεμόνι για να μην μου μαυρίσουν τα κουκιά. Το κουκί, Μιχάλη, μαυρίζει εύκολα. Δεν μπορούμε να τα καθαρίσουμε πολύ ώρα πρωτήτερα. Θα μαυρίσουν. Πρέπει καθάρισμα και ψήσιμο. Οξυδώνονται πάρα πολλά. Τούτα να τα αφήσω δαμέ για κάποια ώρα, θα μαυρίσουν. Αυτά είναι τα κουκιά μας, φίλες μου, με το χυλαρούι, με τη σκορτοδιάνηση, κατά που λέει η πεθερά μου. Τα ξεπλένεις? Ναι, φίλες μου, τα ξεπλένουμε, καλά. Έχει βράσει το νερό μας. Ρίχνω τα μέσα. Δεν κάνουμε πολλά, διότι είναι σαν ορεκτικό που το κάνουμε. Οπότε τώρα θα τα περιμένουμε έτσι να κοχλάσουν. Μόλις κοχλάσουν, φίλες μου, θα τα κλείσω στη χύτρα πιέσεως, διότι διατηρούν και ωραίο το χρώμα. Επειδή ψήνονται πιο γρήγορα, δεν προλαβαίνουν να οξυδωθούν, να μαυρίσουν. Γίνονται πολλά ωραία. Αν δεν θα ψηθούν στη χύτρα πιέσεως, καμιά 40 λεπτά να θέλουν για να ψηθούσει. Ωραία. Αν έχει λίγο αφρό να φύγουμε τώρα, αλλά είναι καθαρά. Κλείνω. Λοιπόν, να σφυρίσει. 3 λεπτά μετά το κλείσιμο της χύτρας πιέσεως άρχισε να σφυρίζει και χαμηλώσαμε τη φλόγα. Μιχάλη,
μου πρέπει να είναι έτοιμα. Εγώ καταλάβω από τη μυρωδιά φίλες μου ότι έχει κάτι. Εννομένη και αφήνουμε την να χωρίσουμε να την αντίξουμε. Είναι παραδοσιακές του τις συνταγές Μιχάλη και θέλω να μείνουν. Έκαναν τις οι γιαγιάδες μας, η μάμα μας και να μάθουν και οι νεότερες. Άνοιξε το ρατμό να τελειώνουμε. Το καλό πάει προς το παράθυρο, για το αγκοσμητήρα. Ως συνήθως στο κουτσινάκι κάτω που τα κάνω τούτα, αλλά λόγω του βίντεο έμεινα πάνω. Από τη στιγμή που κόχλασε το νερό και κλείσαμε την κατσαρόλα μας, 12 λεπτά μετά σβήσαμε τη φλόγα και μετά από 1-2 λεπτά που απελευθερώθηκε ο ατμός, την έχουμε ανοίξει και τα κουτιά μας είναι ψημένα. Εσείς μπορείτε αν θέλετε να κλείσετε τη φλόγα από τα 10 λεπτά και να το αφήσετε ακόμα 3-4 λεπτά μέχρι να απελευθερωθεί σιγά σιγά ο ατμός και θα έχουν ψηθεί. Πρέπει να είναι προσεκτικές με τις χύτρες. Πιέσεως εντάξει, Να δεν ξέρουν, ανοίγει, έτσι αλλιώς δεν δεν ανοίγει ανοίγει. άμα υπάρχει πίεση. Κράτησαν το χρώμα τους. Ακριβώς. Τι θα κάνεις τώρα? Θα τα ρίξω στο σουρωτήρι μου. Να τους αφήσω κάποια υγρασία. Θα βάζει πίσω. Θέλω να είναι λίγο βρεγμένα για το χυλό. Αλλά τούτο φίλες μου δεν θα το πετάξω μέχρι τέλους. Μπορεί να χρησιμοποιήσεις λίγο από αυτό. Ακριβώς. Πώς προχωρούμε τώρα? Πανεύκολο. Έσταξε λίγο νεράκι. Η Ελίζα θα το καθαρίσει αμέσως. Στα 12 λεπτά σβήνουμε τη φλόγα. Από τη στιγμή που κόχλασε το νερό και κλείσαμε τη χύτρα πιέσεως. Ναι, όχι που σφύρισε, που την κλείσαμε. Ναι. Διαφορετικό όταν σφυρίσει και διαφορετικό όταν την κλείσουμε. Διότι παίρνει ακόμα 2-3 λεπτά μέχρι να σφυρίσει. Ναι. Και όταν την σβήσουμε, πάλι συνεχίζει να ψήνονται. Βέβαια, διότι ενώ υπάρχει ατμός πιεσμένος μέσα ή ενώ τα έχουμε σε ζεστό νερό των 100 βαθμών Κελσίου, το ψήσιμο συνεχίζει. Θα ρίξω το λαδάκι μου. Προσθέτεις λοιπόν το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο. 70 ml όπως είπαμε. Ναι. Θα κόψω το σκορδάκι για να κάνω τη σκορτοδιάνηση. Α, το ψιλοκόβεις έτσι. Ναι. Μα τούτο μπορεί να το δω και τη γεύση. Ο σκόρδος, το ξύδι, έγινε το φαΐ χωρίς σκόρδο. Να βάλω και λίγο το λαδάκι. Ένα κουταλάκι. Θα το βάλω φίλες μου. Να δω τη γεύση και θα προσθέσω. Θα τους δώσω μια ελαφρά τηγάνιση. Γι' αυτό το λένε σκορτοδιάνιση. Και μια κατσαρόλα θα χρησιμοποιήσετε φίλες μου. Όχι πολλά, σκεύη και να βαριέστε. Και που δείχνω πολλά μέσα στις συνταγές, άμα να τα κάνω μόνη μου, και βάλω τόσο πολλά. Τα υγρά μου θα χρησιμοποιήσω με τη σειρά ένα δοχείο. Τα στερεά άλλο. Και έτσι εγεμίνιζει η λεκάνη μου. Με σκεύη που θέλουν λύσιμο μετά. Ακριβώς. Δεν θα το καβουρνίσουμε, απλώς να πάρει μια μυρωδιά. Έτσι, να μυρίσει το σκόρδο όπως τώρα. Ακριβώς. Δεν θα το αφήσουμε, εντούτοι τη μυρωδιά που πρέπει να αφήσουμε. Χαμηλώνουμε τη φλόγα. Χαμήλωσα τη φλόγα. Καλά έκαμες. Και προσθέτεις το αλεύρι. Προσθέτω το αλεύρι σιγά σιγά φίλες μου. Και ανακατεύεις. Ανακατεύω. Τώρα με το αλεύρι μονάνι. Αν χρειαστεί λίγο νεράκι για να γίνει ο χυλός. Ακριβώς. Θα πάρεις από το ζεστό που βράσαμε τα κουτιά. Θα το πάρουμε, να το αφήσουμε να είναι λίγο χλιαρό. Μπαίνει και το ξυδάκι μου, θα το βάλω όλο. Πήγε. Έφυγε, δεν πειράζει. Δεν θέλει. Να θέλουμε και ζουμί Μιχάλη. Έβαλα ένα ποτήρι. Πήρες ένα ποτήρι από το ζωμό των κουτιών και προσθέτεις λίγο για να κάνεις το χυλό. Το χυλό. Θα δούμε πόσο θα χρησιμοποιήσεις. Πάει πίσω στη φωτιά. Πήρε 150, έμειναν 50 γραμμάρια. 50 ml. 50 ml. Άρα έβαλες και 150 ml νερό. Νερό. Από τα βρασμένα κουτιά. Έγινα χυλός. Ψηθήκα, έτοιμα. Τελειώσαμε. Τούτα ναι, ακριβώς. Είναι εύκολο φίλε μου. Σβήνουμε τη φλόγα. Σβήνουμε και δοκιμάζουμε. Θέλουν αλάτι, θέλουν ξύδι, ό,τι θέλουν θα προσθέσουμε. Φίλες μου, ο Μιχάλης δεν περίμενε να σερβίρουμε και το ψάρι στο τραπέζι, να το ετοιμάσουμε. Έχουμε ωραία γόπα στο φούρνο. Άμα αρχίσουν τα γαστρικά υγρά τρέχουν, να σταματήσεις τώρα. Άλλο που θέλεις. Να μας δίνει το ψάρι.